Καταρχήν είναι δύο ευχαριστήρια λόγια για τη συμπαράσταση του Αλέξη Πάρνη, την Παροιμιώδη στον Νίκο Ζαχαριάδη. Και μία αναφορά στην εξόντωση του Νίκου Ζαχαριάδη εντελώς σύντομη, χωρίς να επεκταθώ. Εκ μέρους των λιγοστών ακόμα εν ζωή, προφανώς και των πολλών χιλιάδων που δεν ζουν πια, στα ελληνικών ζαχαριαδικών κομμουνιστών, ανταρτών του ηρωικού και της ένδοξου Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, αλλά και νεότερων επαναστατών ζαχαριαδικών κομμουνιστών, οφείλω καταρχήν να επενέσω και δημόσια τον αντάρτη των Ελλάς ΔΣΕ, σημερινό σεμνό και αθόρυβο, μα μεγάλο ποιητή και συγγραφέα Αλέξη Πάρνη, για τη θαραλέα και γενναία στάση του, αλληλεγγύης και συμπαράστασης στο μεγάλο ήρωα του λαού μας, εξόριστο στη βουρτσοπρεσγευτική Σοβιετική Ένωση, Νίκο Ζαχαριάδη, δεσμότη για 35 ολόκληρα χρόνια, 17 χρόνια ζωντανός και 18 νεκρός. Των δίμιων της αντικομμουνιστικής σοσιαλφασιστικής κλίκας των Χρουτσόφ, Πρέσνιφ, Μικογιάν, Σουσλόφ, ανθρώπων και λοιπόν, και των διορισμένων ως ηγεσία στο νέο ρεφορμιστικό ΚΚΕ, υποτακτικών της δεξιάς οπορτουνιστικής σοσιαλδημοκρατικής ομάδας, τον Κολυγιάννη, Παρτσαλίδη, Βαβιάδη, Δημητρίου, Τσολάκη, Φλωράκη, Λουλέ και λοιπόν, ο οποίος ακριβώς για αυτή του τη στάση υπέστη συνεχείς διώξεις, διατρέχοντας άμεσο κίνδυνο να βρεθεί και ο ίδιος εξόριστος και να αφήσει τα κόκαλά του, όπως ο Ζαχαριάδης και άλλοι κομμουνιστές, στις παγωμένες στέπες της Σιβηρίας. Μια αξιοθαύμαστη και αξιοζήλευτη προλεταριακή ελληνική και αμέριστη συμπαράσταση δίπλα σε εκείνη τη μεγαλειώδη μαζική των χιλιάδων ζαχαριαδικών της ηρωικής τασκέτης ανταρτών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, εκείνες τις παλιερές νύχτες της άγριας και σκοτεινής εποχής της νέας καπιταλιστικής ρεβιζιονιστικής Σοβιετικής Ένωσης, που όλα τάσκιαζε φοβέρα της αντεπαναστατικής βίας και της φασιστικής τρομοκρατίας του χρουτσοφικού ρεβιζιονισμού και τα πλάκωνη σκλαβιά της χρουτσοφικής ρεβιζιονιστικής αντεπανάστασης, που ανέτρεψε μετά το θάνατο δολοφονία του μεγάλου Ιωσήφ Στάλιν με βίαιο πραξικοπηματικό τρόπο τη δικτατορία του προλεταριάτου στη Σοβιετική Ένωση και κατάργησε τον σοσιαλισμό-κομμουνισμό, ανοίγοντας ταυτόχρονα το δρόμο στο πισωδρομικό προτσές της σταδιακής παλινόρθωσης του καπιταλισμού, που ολοκληρώθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 60 του περασμένου αιώνα με τις καπιταλιστικές μεταρρυθμίσεις το πρέσβευτο σύγκιν της Ολομέλειας του Σεπτέμβρη 1965. Ακόμα να συγχαρώ θερμά και να ευχαριστήσω πέραν των πολλών άλλων τον Αλέξη Πάρνη για το ωραίο συγκινητικό επαναστατικό του ποίημα για τον Νίκο Ζαχαριάδη, που πετυχαίνει με μεγάλη και ισχυρή εκφραστική δύναμη να δώσει το γνήσιο και αληθινό πορτρέτο και το επαναστατικό μέγεθος της προσωπικότητας του μεγάλου επαναστάτη κομμουνιστή ηγέτη Νίκου Ζαχαριάδη, μιας από τις σημαντικότερες φυσιογνωμίες του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος, κατά τον Ιλιάζοφ το 1955, γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος του Ουσμπεκιστάν, στον οποίο Στάλιν κατά τη διάρκεια του 19ου συνεδρίου του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης το 1952 είχε πει: «Τον βλέπεις αυτόν, αυτός είναι μεγάλος ηγέτης, θα κάνει επανάσταση όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Τη μόνη χαρισματική προσωπικότητα που πέρασε από το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας κατά τον ιστορικό Νίκο Βορώνο». Δεύτερο, να συγχαρώ τον Σύφη Ζαχαριάδη και τους Γιώργο Πετρόπουλου και Νίκο Χατζηδημητράκο για την πρωτοβουλία να εκδώσουν τους δυο ως τώρα τόμους έργου του Νίκου Ζαχαριάδη και τις εκδόσεις Καστανιώτη. Να χαιρετήσω θερμά αυτή την εκδοτική προσπάθεια, η οποία θα επιτρέψει στους νεότερους να γνωρίσουν από πρώτο χέρι το έργο και την επαναστατική δράση του Νίκου Ζαχαριάδη και να σχηματίσουν αντικειμενική εκτίμηση της σπουδαίας προσφοράς του μεγαλύτερου κομμουνιστή επαναστάτη της χώρας στον 20ο αιώνα και για 25 χρόνια γραμματέα του ΚΚΕ, συμβολή προσφορά που ξεπερνάει τα σύνορα της μικρής μας χώρας σε σειρά σημαντικά ζητήματα. Ιστορικό γράμμα του 40, αμορφωσία και αντίσταση, ένοπλη πάλι του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας κάτω του Αμερικάνικου Υπηρεσισμού και του νόμιμου αποφασισμού, με κορυφαίο γεγονός διεθνούς ιστορικής σημασίας την πάλι κατά του προδοτικού αντεπαναστατικού σοσιαλδημοκρατικού ρεύματος, του χρουτσοφικού ρεβιζιονισμού κλπ. Μακριά και απαλλαγμένη από τις γελίες και αντεπιστημονικές ιδεαλιστικές προσεγγίσεις της ντόπιας χρουτσοφικής σοσιαλδημοκρατίας, των ΚΚΕ, που οποία εσωτερικού ΣΥΡΙΖΑ, Δημάρ κλπ. Και των διαφόρων άλλων αντιμαρξιστικών ρευμάτων περί προσωπολατρίας, ανώμονο εσωκομματικού καθεστώτος, θεοποίηση, αποθέωση, αντιφασιστικής, αορφρόσαλη προσωπικότητας κλπ.
Σχετικά με το θάνατο και την εξόντωση του Νίκου Ζαχαριάδη, έχουμε μπροστά μας μόνο 3 αντικειμενικά ιστορικά δεδομένα, τα οποία ανεξάρτητα από τις ιδεολογικο-πολιτικές τοποθετήσεις, αντιπαραθέσεις και συγκρούσεις, δεν μπορούν να αμφισβητηθούν από κανέναν. Πρώτον, ότι ο Νίκος Ζαχαριάδης πέθανε, εξοντώθηκε το πρώτο δεκαήμερο του Αυγούστου του 1973. Δεύτερον, εξοντώθηκε επί γραμματείας του πρέσβη Φλωράκη, του ΚΚΣΕ και ΚΚΕ και φέρνουν που φέρνουν και την αποκλειστική ευθύνη της εξόντωσής του. Τρίτον, εξοντώθηκε παραμονές της πολιτικής αλλαγής στην Ελλάδα, ούτε καν ένα χρόνο πριν τη λεγόμενη μεταπολίτευση. Οι εκδοχές της φασιστικής σοβιετικής ΚΑΓΕΜΠΕ αυτής της περίοδου βεβαίως δεν αποτελούν ιστορική αλήθεια, όπως πολλοί διανοούμενοι. Κάποιες μέρες τις εμφανίσανε ως ιστορική αλήθεια. Ευχαριστώ.